Έχετε ακούσει ποτέ για το πίζα? Όχι. Δεν έχει σχέση με την πόλη της Ιταλίας και το γνωστό της πύργο που γέρνει, ούτε με κάποιο είδος πίτσας. Είναι μια διεθνής έρευνα στην οποία συμμετέχουν πάνω από 650.000 συνομήλικοι μας μαθητές και μαθήτριες από περισσότερες από 90 χώρες σε όλο τον κόσμο, μεταξύ των οποίων και η Ελλάδα. Η έρευνα αυτή έχει ως στόχο να διαπιστώσει το τι κατανοούμε εμείς οι μαθητές και οι μαθήτριες κάθε χώρας όταν διαβάζουμε διάφορα κείμενα, καταγράφοντας το πώς διαχειριζόμαστε πληροφορίες, λέξεις και εικόνες που βρίσκονται στα κείμενα αυτά. Εάν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα μαθηματικά στην καθημερινή μας ζωή, όπως για παράδειγμα να υπολογίσουμε όταν κάνουμε μια μετακόμιση, πόσο κυβότες συγκεκριμένων διαστάσεων μπορούν να χωρέσουν στο φορτηγό της μεταφορικής, ή να εξηγήσουμε επιστημονικά ένα φαινόμενο, όπως για παράδειγμα πόσο υδρότα χάνουμε ανάλογα με τις συνθήκες θερμοκρασίας και υγρασίας του αέρα της περιοχής στην οποία τρέχουμε. Με άλλα λόγια, το PISA είναι μια διεθνής έρευνα στην οποία μαθητές και μαθήτρες όλων των χωρών δείχνουμε πώς εφαρμόζουμε στην πραγματική μας ζωή όσο μαθαίνουμε στο σχολείο. Περίπου 9.000 από εμάς έχουν επιλεγεί για να εκπροσωπήσουν την Ελλάδα σε αυτή τη διεθνή έρευνα. Αυτή είναι κάτι σαν την εθνική ομάδα μαθητών της χώρας. Κατά τη διάρκεια της έρευνας θα απαντήσουμε μέσω υπολογιστή σε μια σειρά από ερωτήσεις. Το αποτέλεσμα της προσπάθειας θα δείξει πόσο καλά θα τα πάμε ως Ελλάδα. Και αισιοδοξούμε ότι κάνοντας ο καθένας από εμάς το καλύτερο που μπορεί, θα πάμε καλά. Επίσης, θα απαντήσουμε σε ένα ανώνυμο ερωτηματολόγιο, πάλι μέσω υπολογιστή, με ερωτήσεις για εμάς, την οικογένειά μας και τη σχολική μας ζωή. Όλα αυτά τα στοιχεία βοηθούν να καταλάβουμε σε ποιες χώρες οι μαθητές και οι μαθήτριες μπορούν, όπως είπαμε, να εφαρμόσουν στην καθημερινή ζωή όσα έχουν μάθει στο σχολείο καλύτερα και σε ποιες λιγότερο καλά. Έτσι, οι χώρες που τα πάνε λιγότερο καλά, βλέποντας τι κάνουν οι χώρες που τα πάνε καλύτερα, μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά τα εκπαιδευτικά του συστήματα, εξασφαλίζοντας ένα καλύτερο μέλλον για όλους. Βλέπετε, το πόσο καλά τα πάνε οι μαθητές μιας χώρας σήμερα σημαίνει πολλά για το μέλλον της. Το μέλλον είμαστε εμείς και μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα. Τι λέτε λοιπόν, πάμε πίζα!